Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σκάλες. Μαζέψτε την παρέα σας. Μπιφτέκια μοσχαρίσια, σχάρας για σήμερα. Και είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ ο Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Και εγώ είμαι ο Γιώργος Καραγιάννης, μάγειρας και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Σ' όλους μας αρέσει το ψήσιμο. Και το μαγείρεμα. Και τα μεζεδάκια. Γι' αυτό λοιπόν ακολουθήστε μας στο κανάλι μας πατώντας εγγραφή και κάντε κλικ στο καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Ελάτε και στην ομάδα του Facebook του Grill Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψίστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σήμερα θα ξεκινήσουμε ένα μικρό αφιέρωμα στα μπιφτέκια και όχι μόνο. Και έτσι εδώ μαζί μας είναι ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης, όπου θα μας πει μια πάρα πολύ καλή συνταγή για μπιφτέκι μοσχαρίσιο σχάρας, αλλά θα μας δοθεί και ευκαιρία να μας πει κάποια μυστικά από το κόψιμο του κιμά μέχρι να τα φτάσουμε για ψήσιμο. Μετά θα αναλάβουμε εμείς. Μείνετε μαζί μας. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα και από μένα. Καλά μας ψησίματα. Έχουμε πολύ ωραίο κιμά, θα σας πει ο Γιώργος γι' αυτό. Θα βγει κανένα 2 κιλό 2-2,5 κιλά. μαζί με τα υπόλοιπα. Πρέπει. Θα φάμε καλά νεκρή. Ποιο είναι κιόλας. Θα πιούμε κιόλας. Θα σου ετοιμάσω κανένα μεζεδάκι. Να με Κοίταξε, έχει πολλά ωραία. τα μυζιδάκια θα τα αφήνεις εμένα. Δεν τρέμει ένα ψυχή ψηλιά για να με ξέρει με τις μυζέρες. Έγινε κουμάντα, δεν ξέρω. Τα αφήνω απάνω σου, λοιπόν. Κάνεις και του κύριος Γιώμα. Λοιπόν, Σε εμπιστευόμαστε απόλυτα. Ωραία. Είμαι ελεύθερος δηλαδή. Ελεύθερο να ετοιμάσει τα μεζεδάκια σου. έφυγες. Κάθε ένα στο είδος του. Έτσι. Εμείς τώρα εδώ θα σας πούμε αναλυτικότατα για την προετοιμασία. Μείνετε μαζί μας. Θα ξεκινήσουμε από τα βασικά, που είναι η πρώτη ύλη. Και βλέπω ποντίκι. Δεν έχω ξαναφτιάξει με ποντίκι. Θα μας πεις φυσικά γιατί. Το ποτίκι λοιπόν, σαν κρέας για μπιφτέκια, το χρησιμοποιούμε γιατί θα μας δώσει πιο τραγανό αποτέλεσμα. Μετά χρησιμοποιούμε χωριστά το λίπος για να μπορούμε ναι. να υπολογίσουμε πόση λιπαρότητα θέλουμε στα μπιφτέκια μας. Σωστό. Είναι και νόστιμος ακρέας, έχει τελικά τη γεύση, Έχει περισσότερο κολαγόνο. έχει περισσότερο κολαγόνο και βέβαια πρέπει να το αλέθουμε παγωμένο Παγωμένο, ναι. ή δυνατόν Πάρα να έχουμε πολύ καλή κρύο. μηχανή, Πάρα πάρα πολύ πολύ κρύο. κρύο. Δηλαδή και μείον 10 βαθμούς να Ναι, είναι πολύ καλά. Αυτό είναι τώρα γύρω στους μείον 5 βαθμούς. ωραία. Το έχουμε αφήσει και έχει ξεπαγώσει λιγάκι. Έτσι δεν θα ζεσταθεί ο κιμάς μας, δεν θέλουμε σε καμία περίπτωση από την αρχή της διαδικασίας μέχρι το τέλος που θα ζυμώσουμε τα μπιφτέκια μας, θα σας τα δείξουμε όλα αυτά, δεν θέλουμε να ζεσταθεί το μείγμα μας. Κατάλαβα, ναι. Εάν σε περίπτωση έχει ξεπαγώσει αρκετά το κρέας μας, προτιμότερο να βάλουμε και λίγα παγάκια Α, μπράβο, ναι. είτε στην άλεση είτε και στο ζύμωμα. Στο ζύμωμα. Πολύ Ναι. ωραία. Θα κάνουμε ένα βίντεο αρκετά αναλυτικό, μπορεί να μας πάρει λίγο παραπάνω χρόνο, αλλά αυτά τα πράγματα που θα τα δείτε και θα ακούσετε σήμερα εδώ, σίγουρα οι περισσότεροι δεν τα έχετε ξανακούσει. Και απευθυνόμαστε κυρίως στους νέους, σε αυτούς που ξεκινάνε τώρα τα πρώτα τους βήματα στο ψήσιμο, να μάθουν κάποια πράγματα σωστά από την αρχή. Πάμε στη συνέχεια. Κάνουμε 1 ή 2 περάσματα. 2 περάσματα θα κάνουμε. Στο πρώτο πέρασμα θα βάλουμε πιο χοντρή σίτα, περίπου στα 4,5 χιλιοστά να είναι οι τρύπες μας. Κατάλαβα. Και για να μην μας ζεσταθεί πολύ, όπως είπαμε, Ναι, και ναι. το μείγμα μας. Και στη συνέχεια θα προσθέσουμε τα μπαχαρικά μας και θα Θα τα αλέσουμε. ζυμώσουμε εδώ. Θα τα δούμε στην πορεία. Ας Θα τα δούμε ξεκινήσουμε στην πορεία. από Να ξεκινήσουμε λοιπόν από το πρώτο κόψιμο. από το πρώτο κόψιμο. Βέβαια, να πούμε στους φίλους μας ότι μπορεί πάρα πολλοί να μην έχουν μία κυμαδομηχανή, αλλά αξίζει τον κόπο. Πέρα από αυτό, ναι, βέβαια. Θα έχουμε Για μας που προβλήματα. το χόμπι μας είναι το ψήσιμο, είναι το μαγείρεμα, αξίζει να επενδύσουμε να πάρουμε μία κυμαδομηχανή. Όπως και ο κυνηγός Έχει παίρνει εργαλεία. το τουφέκι του. Σωστό. Και εμείς έχουμε τα δικά μας τα εργαλεία.
Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Θα συμπληρώνουμε στη μηχανή ένα λάξι. Ναι. Κρέας και λίγο λίπος. Εξάλλου μετά Για θα τα ζυμώσουμε, μετά θα τα στην πορεία, ζυμώσουμε ναι. και θα ανακατευτούν καλύτερα. Πάμε λοιπόν. Λίγο λιπάκι. Για να έχουμε ομοιόμορφο άλεσμα. Ωραία. Τώρα. Τελειώσαμε το πρώτο άλεσμα και τώρα πάμε στην επόμενη διαδικασία που είναι να ρίξουμε τα μπαχαρικά, Γιώργο, κάποια από τα μπαχαρικά μέσα. Τα περισσότερα από τα μπαχαρικά μας στο κιμά θα κάνουμε ένα ελαφρύ ανακάτεμα και θα το ξαναπεράσουμε στην πιο ψηλή σίτα και έτσι θα έχουμε πιο ομοιόμορφη κατανομή των μπαχαρικών, θα ποτίσουν και μες στο κρέας με αποτέλεσμα Καλύτερα, ναι. θα έχουμε πολύ πιο νόστιμο μπιφτέκι. Θα έχουμε όλη τη γεύση. Λοιπόν, πάμε. Πολύ ωραία. Ρίξε εσύ τα μπαχαρικά. Θα προσθέσουμε και τα κρεμμύδια μας Για να τα κόψουμε και αυτά, με μαζί το κιμά. με το κιμά. Εγώ θα πω ότι για 2 κιλά που είναι το μείγμα μας αυτό εδώ πέρα, θα χρειαστούμε 4 γραμμάρια πιπέρι. Είναι 4 ειδών πιπέρια, πράσινο, λευκό, ροζ και μαύρο. 4 γραμμάρια σύνολο. Θέλουμε 3 γραμμάρια ρίγανη. Θέλουμε 5 γραμμάρια κόλιανδρο. Από κοντά σου. Και θέλουμε και 5 γραμμάρια πάπρικα γλυκιά. Λοιπόν, 35 γραμμάρια αλάτι για 2 κιλά. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να το ζυμώσουμε. Και τις σκελίδες στο σκόρδο. 4 μικρές σκελίδες σκόρδο για τα 2 κιλά το μείγμα μας, κιμάς, ποντίκι με το λίπος μας. Και το σκόρδο θα αλεστεί μαζί με το κιμά μας. Θα κάνουμε Ένα ανακάτημα. ένα ελαφρύ ανακάτεμα. Έχουμε και σύγχρονη λεκάνη εδώ. Ναι, Είναι θυμάμαι, ήμουν πιτσιρικάς όταν είχε βγει αυτή. Δεν ξέρω αν είχε γεννηθεί κιόλας. της γιαγιάς μας και βάλε. Αυτός είναι ταβάς, Το λέγανε και ταβά. Τέντζερι. Όχι, ο ταβάς είναι άλλος πιο χαμηλός. Ο Τέντζερης πάλι ήταν με καπάκι. Με καπάκι. Λεκάνη. Είναι μια λεκάνη Λεκάνες λέγανε. παλιακιά. Λοιπόν, Όλα τα αντικείμενα εδώ πέρα που χρησιμοποιούμε είναι και τα σκεύη είναι παλιά. Ωραία. λοιπόν, τώρα, Να βάλουμε ένα άλλο λεκανάκι εκεί πέρα από κάτω. όχι, το ίδιο αυτό. Α, θα το βάλεις εκεί Όλα θα πάει εδώ και θα αλεστεί ομοιόμορφα. Εδώ. Ωραία. Τέλεια. Και πάμε τώρα για το δεύτερο άλεσμα. Με πιο ψηλή σίτα από σήμερα. Ωραία. Και ξεκινάμε. Η λεπτομέρεια πάντοτε κάνει τη διαφορά. Ελπίζω να μην μας κυνηγάνε οι χασάπιδες που θα πάνε φίλοι μας να ζητήσουν τέτοια διαδικασία. Είπαμε, σιγά σιγά θα πρέπει να προμηθευόμαστε όλοι και από μία μηχανή. Είναι μια επαγγελματική, Ναι, αλλά υπάρχουν αρκετά πάρα ισχυρή πολλές και στο τη δουλειά χώρο. μας, Ναι. είναι ό,τι πρέπει. Λοιπόν, τελειώσαμε και το δεύτερο κόψιμο και τώρα θα περάσουμε στο ζύμωμα. Και θα συμπληρώσουμε και Τα υπόλοιπα υλικά μας, για τα οποία θα μας. σας πούμε τώρα σε λίγο. Και τώρα θα ακολουθήσει το ζύμωμα. Θα κάνουμε τώρα ένα πρώτο ζύμωμα, φαντάζομαι, για να έχουμε μια καλύτερη ομογενοποίηση. Όχι, θα ανοίξουμε λίγο το ανοίξουμε. μείγμα μας Ωραία. και θα προσθέσουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Μπορεί Θα να λες και τα ξεκινήσουμε υλικά μας. από η παρμεζάνα, η οποία είναι 150 γραμμάρια Δηλαδή 75 γραμμάρια για κάθε για κιλό κάθε χύμα. κιλό χυμά. Λοιπόν, να ρίξουμε και τα υγρά μας, που είναι το ξιδάκι μας, 2 κουταλιές της σούπας ξίδι, ή αλλιώς Μπαλσαμικό. μπαλσάμικο ξίδι, ή αλλιώς 15 γραμμάρια.
Εδώ κάναμε ένα ζωμό βοδινό, θα σας πούμε άλλη φορά γι' αυτό, αλλά αν δεν μπορείτε μόνοι σας να κάνετε αυτή τη στιγμή ή δεν γνωρίζετε κάποιον τρόπο για να το κάνετε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε έτοιμο του εμπορίου. Σε κάποια στιγμή θα σας πούμε πώς μπορείτε να κάνετε μόνοι σας ένα πάρα πολύ νόστιμο ζωμό. Ωραία, 100 γραμμάρια από αυτό το ζωμό, 150 γραμμάρια κρέμα γάλακτος Ωραία. και έχουμε εδώ πέρα 20 20 γραμμάρια corn flour και 20 γραμμάρια σκόνη γάλα, άπαχο. έτσι. Να πούμε δύο λόγια γι' αυτό. Μην πρόλαβες γιατί δεν σε ρώταγα πριν βάλουμε και τη μουστάρδα. Και η σκόνη το γάλα και το cornflour έχουν την ιδιότητα να λειτουργούν σαν σταθεροποιητές και απορροφούν και συγκρατούν τα υγρά μας και επιπλέον κάνουν πιο συνεχτικό το μείγμα μας. Έτσι. Προχωράμε. Μουστάρδα. 2 κουταλιές της σούπας. Μία για κάθε κιλό. Απαλή. Απαλή μουστάρδα. Κατά προτίμηση μπορείτε να βάλετε και διζόν για ακόμα περισσότερο άρωμα. Πολύ σπιρτάδα ας πούμε. Βέβαια. Λίγο πιο πικάντι θα μας βγει το μείγμα μας. Εγώ λέω να κάνουμε ένα ζύμωμα και μετά να προσθέσουμε φρυγανιά όσο πάρει. Αυτό. Η φρυγανιά να πούμε ότι είναι περίπου στα 200 γραμμάρια. Μπορεί να την προσθέσουμε όλη, μπορεί να κρατήσουμε και λιγάκι. Θα δούμε την υφή του κιμά δηλαδή, μετά το Ο κιμάς μας θα μας ζύμωμα κατευθύνει. αυτό. Γιατί καμία φορά τυχαίνει και το κρεμμύδι να είναι λίγο πιο ζουμερό Έτσι. και το κρέας μας να είναι πιο ζουμερό. Γι' αυτό πάντα θα κρατάμε λίγο φρυγανιά, δεν θα τη ρίχνουμε όλη από την αρχή για να μην μας βγει πολύ σφιχτό το μείγμα μας. Έτσι. Περίπου θα μας δείξει ο Γιώργος τώρα πώς θα πρέπει να είναι η τελική υφή. Και Όταν να τελειώσει. πούμε και το εξής. Είπαμε ότι το μείγμα μας δεν πρέπει να ζεσταίνεται. Γι' αυτό το λόγο δεν ζυμώνουμε κατά αυτόν τον τρόπο, όχι. Έτσι. Διπλώνουμε το κιμά μας και πιέζουμε ελαφρά. Να μην ταλαιπωρήσουμε το μείγμα μας. Γιατί διαφορετικά στο δάγκωμά μας θα είναι ένα ψωμένιο αποτέλεσμα που δεν το θέλουμε. Θέλουμε το μπιφτέκι μας να είναι ελαφρώς ελαστικό, τραγανό και ζουμερό. Περικλείουμε περισσότερο αέρα με άλλα λόγια μέσα με αυτόν τον τρόπο. Και αέρα περικλίνουμε, αλλά δεν ταλαιπωρούμε και το μείγμα μας. Ναι. Δεν το ζεσταίνουμε έτσι. Αν το κάνουμε κατά αυτόν τον τρόπο, ζεσταίνεται και Ναι. οι πρωτεΐνες του κρέατος αλλοιώνονται. Δεν δένουν σωστά. Θέλει όμως υπομονή και επιμονή και θέλει χρόνο το ζύμωμα. Για να έχουμε και καλύτερη ομογενοποίηση όλων των υλικών. Υπομονή τα πάντα χρειάζονται στη ζωή. Έτσι. Ακόμα περισσότερο όταν πρόκειται να φάμε κάτι νόστιμο. Έτσι. Αξίζει τον κόπο. Έτσι. Λοιπόν, προσθέτουμε λίγο τη φρυγανίτσα μας. Θα την πάρει όλη λες, δεν νομίζω. Όχι. Εδώ όπως είμαστε γύρω στα 100 γραμμάρια θα χρειαστούμε και για Τώρα τα 2 κιλά. περίπου είμαστε στα 100 γραμμάρια με αυτό. Επίσης και η φρυγανιά συγκρατεί υγρά και στο τέλος θα σας δείξουμε κάτι ακόμα όταν θα έχει τελειώσει σχεδόν το ζύμωμα και να πούμε για κάποιους που χρησιμοποιούν ψωμί στο μείγμα τους όταν πρόκειται να κάνουν μπιφτέκια και μέχρι τώρα έχει επικρατήσει η συνήθεια και λέμε όλοι μπαγιάτικο ψωμί. Όχι, στα μπιφτέκια μας πρέπει να βάζουμε φρέσκο ψωμί για να είναι πιο νόστιμο και εάν δεν τα ψήσουμε την ίδια μέρα να διατηρούνται και περισσότερο. Διότι Έτσι. αν βάλουμε μπαγιάτικο ψωμί που ήδη έχει αποκτήσει κάποια επιβλαβή μέσα θα μπαγιατεύσει το μπιφτέκι μας πολύ γρήγορα. Και στο τέλος του ζυμώματος προσθέτουμε και 100 ml κρύο νερό και συνεχίζουμε το δίπλωμα. Έτσι θα έχουμε ακόμα πιο ζουμερά μπιφτέκια. Έτσι. Πάμε Γιώργο. Πολύ ωραία. Και φυσικά Γιώργο θα αναρωτηθούν εδώ πέρα οι φίλοι μας γιατί ενώ βάλαμε φρυγανιά για να μαζέψουμε κάποια υγρά, ξαναπροσθέσαμε υγρά.
Και εγώ ξέρω όλα. Θα βγει ακόμα είναι- πιο ζουμερό. Θα μας ρωτήσουν οι φίλοι μας. Στο τέλος λοιπόν του ζυμώματος δεν προλαβαίνει να τα απορροφήσει όλα τα υγρά και θα έχουμε πιο ζουμερό αποτέλεσμα. Και μετά ούτως ή άλλως τα ξεφρυγανιά χρησιμοποιούμε, βγαίνει πιο αφράτωτο αποτέλεσμα, πιο τραγανό και πιο νόστιμο. Έτσι. Ο Λοιπόν, Ανδρέας είναι έτοιμος με τα μυζιδάκια. Πόσο πρέπει το ελάχιστο να ξεκουραστεί αυτό το μείγμα. θα το αφήσουμε στο ψυγείο μας πριν να το πλάσουμε περίπου 2 ώρες. Ωραία. Αν έχουμε υπομονή και 3 ώρες. Τα μπιφτέκια γενικά, διότι έχει αλεστεί το κρέας και έχουμε πολύ μεγάλη επιφάνεια, έχουμε πολλές επιφάνειες κρέατος, είναι ένα προϊόν που δεν αντέχει πάρα Ναι, ναι. πολύ. Πρέπει να το ψήσουμε είτε την ίδια μέρα, είτε την αμέσως επόμενη. Την επόμενη. Ένα 24ωρο το πολύ δηλαδή. Ναι. Αναπτύσσει εύκολα πολλούς παθογόνους οργανισμούς. Και αυτό δεν το θέλουμε. Το μπιφτέκι για να το ευχαριστηθείς πρέπει να είναι πάντα φρέσκο. Είμαστε τέλειοι. Μου επιτρέψεις, Από αρώματα πάμε καλά. Σε λίγο θα δούμε και στη γεύση. Έτσι. Πάμε για τα τσίπουρα. Λοιπόν, και λίγο παστρουμάς. Α, ωραία. Από μένα όλα τα υπόλοιπα είναι έργο τέχνης του φίλου μας του Ανδρέα. Από μου την ουσία. Να πούμε για τα Αυτό παστρουμά. είναι από το φίλο μας το Γιώργο τον Ψάλτη, το μαέστρο, αυτός Μαέστρο που του έγραψε καναλιού. το μαέστρο του καναλιού, αυτά τα υπέροχα τραγούδια που μας έχει γράψει και φτιάχνει και χειροποίητο παστρουμά και λουκάνικο πέταλο. Ναι. Και αυτό που Εξαιρετικό. Πολύ καλό, το ξέρω. φάγαμε νωρίτερα αυτό. Αυτό όχι εμείς, όχι εμείς. Κάποιος άλλος το δοκίμασε, αλλά εμείς δεν προλάβαμε να δοκιμάσουμε. Και να πούμε βέβαια ότι δεν είναι τυχαίο που τον επιλέξαμε και σαν μαέστρο του καναλιού μας. Βέβαια. Εκτός Είναι από της παρέας καλλιτέχνης και της ψήστης. μουσικής, είναι και καλλιτέχνης στους μεζέδες. Έτσι ακριβώς. Γιώργο, στην υγεία σου και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια μας. Γεια σου. Στην Γεια υγεία μας. σας, φίλοι Στην μου. υγεία σας, Γεια σας, παιδιά. παιδιά. Εγώ θα ξεκινήσω από εδώ. Εξαιρετικός. Καλά, εγώ έχω δοκιμάσει πολλές φορές γιατί μου στέλνει συνέχεια ο φίλος. Κάπως έτσι θα περάσει η ώρα μας, ώσπου να πάμε να ανάψουμε τη φωτιά για να ψήσουμε τα μπιφτεκάκια. Σε λίγο μαζί σας. Είμαστε έτοιμοι για το ψήσιμο. Μας πήρε βράδυ. Βάζουμε τα μπιφτέκια μας σε μέτρια φωτιά προς δυνατή και σε κρύα σχάρα. Όταν χρησιμοποιείται, είπαμε, ανοξίδωτη σχάρα, να είναι πάντα κρύα. Έτσι αποφεύγεται να κολλάνε τα μπιφτέκια πάνω στη σχάρα. Παραμερίζουμε και όλα στα μπιφτέκια, τα κουνάμε λίγο πάνω στη σχάρα και αυτό βοηθάει να μην κολλάνε τα μπιφτέκια και κάνουμε χώρο γιατί θα ψήσουμε και μερικά μικρά. Κάνουμε μπιφτέκια 130 γραμμαρίων και θα ψήσουμε και μερικά μικρά στα 65 γραμμάρια. Τα παραμερίζουμε όπως δείχνει εδώ ο Ανδρέας. Ο φίλος μας εδώ, ο Γιώργος, μας παρακολουθεί. Γιώργο, καλά τα ψήνουμε? Τέλεια. Μετά από 1,5 λίτρο τσίπουρο όλα τέλεια μου φαίνεται. Έχουμε και κρασί μετά. Και κάνουμε σχετικά γρήγορα το πρώτο γύρισμα. Τώρα θα κάνουμε το πρώτο γύρισμα. Έτσι. Άλλο το ψήσιμο στη σχάρα, Ανδρέα, Α, εσύ τώρα με έβαλες να γυρνάω τα πιβιακιά. Και άλλο να έχουμε περιστρεφόμενες. Ναι, Τώρα εδώ θα μπορούσαμε να σας δείξουμε ένα ψήστη και μερικά κεφτεδάκια με περιστροφή
αλλά δεν έχουμε φέρει τη μικρότερη σχάρα για να απελευθερώσουμε χώρο στην υπόλοιπη ψισταριά για να μπορούμε να ψήσουμε και μερικά με περιστροφή. Επίτηδες το έκανες να με τα λιπούρες. Πω ντουμάνια. Μα ντουμάνιας ο τόπος. Τα μπιφτέκια στη σχάρα πρέπει να έχουν αρκετό λίπος. Αυτή η ποσότητα που σας δώσαμε είναι η μεγαλύτερη που θα μπορούσε να έχουν τα μπιφτέκια. Αλλά το λίπος, Γιώργο, θα μας δώσει και νοστιμιά. Μη φοβάστε το λίπος. Μετριάστε την ποσότητα, πάτε λιγότερο δηλαδή αν θέλετε, αλλά τα λιπαρά τα θέλει το μπιφτέκικο. Συνεχόμενα γυρίσματα, παιδιά, για να μην κολλάνε τα μπιφτέκια και για να έχουμε ομοιόμορφο ψήσιμο και σε βάθος. Τα μπιφτέκια πάντα καλοψημένα, 75 βαθμούς το λιγότερο. Μ' άρεσε τους Ανδρέας στο γύρισμα. Ντουμάνια. Ντουμάνια δεν έχει τίποτα. Λαϊκή είναι και όλη γεύση. Βλέπετε, δεν τα αφήνουμε σε ησυχία. Αλλιώς θα κολλήσουμε. Βέβαια όσο πιο λιπαρό είναι ένα μπιφτέκι, τόσο πιο δύσκολα κολλάει. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Θα τα βγάλουμε στη θερμοκρασία 75 βαθμούς εσωτερικά για να παραμείνουν και πολύ ζουμερά. Ένα-δυο γυρίσματα ακόμα και είμαστε έτοιμοι για να τα βγάλουμε και να τα δοκιμάσουμε και να σας δείξουμε πώς θα τα σερβίρουμε. Για τον φίλο μου τον Ανδρέα. Για τον Ανδρέα. Είναι μπιφτεκάκια, ταρτάκια. Ταρτάκια. Για πάτους. Αυτό είναι, είπες, ξινομιζήθρα πάνω, Συνομιζήθρα έχουμε βάλει. Για να δούμε εδώ τι κάναμε τώρα. Και εγώ από εδώ θα ξεκινήσω. Εγώ θα δείξω πόσο ζουμερά είναι. Εγώ θα πιάσω το άρωμα πρώτα. Κάτι άλλο. Κάτι κάναμε. Να κάνω κι εγώ μου τώρα. Δεν ξέρω εσύ πώς εκφράζεσαι, εμείς έτσι εκφραζόμαστε. Εμείς εκφράζω ελεύθερα με τον δικό σου τρόπο. Κάτι κάναμε. Είναι πολύ αφράτο. Ναι, πάρα πολύ ζουμερό. Έχει μια πολύ γλυκιά γεύση. Δεν καταλαβαίνουμε κανένα από τα μπαχαρικά που βάλαμε μέσα. Ένα σύνολο. Ναι, Ζουμερό, είναι ένα σύνολο με υπέροχη γεύση. Είναι από τα καλύτερα μπιφτέκια σχάρας που έχουμε κάνει. Πολύ τέλειο. Πολύ ζουμερό και δεν. Σε έντυπο. Αυτό είναι. Αυτό. Το λίπος είναι το μυστικό. Και μετά όλα τα υπόλοιπα που είπαμε, που είναι λεπτομέρειες, αλλά μην ξεχνάτε πως οι λεπτομέρειες κάνουν τη διαφορά. Παίξαμε κι εμείς κάποιο ρόλο τώρα στο. Δεν γίνουν καλά. Στο θέμα του ψησίματος. Στα πάντα. Και η καλή παρέα μετράει. Η διάθεση. Πιο βασικό. Και η διάθεση. Βασικότερο. Όχι το Μόνο πιο που δεν βασικό. ανάβω ποτέ να ψήσω τίποτα. Έτσι. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλια. Στην υγειά σας, παιδιά. Στην υγειά σας, φίλοι μου. Με το κρασί, εξαιρετικό. Εξαιρετικό. Σαμπανιζέ. Είναι υπουργιότυπο. Μάλιστα. Τέλειο. Εγώ να μου κάνει εντύπωση αυτό. Ήρθε η ώρα για αυτό. Ναι. Σωστά. Το πάει έτσι μπουκιά.
Τέλειο. Είδες όμως παρόλα που είναι έτσι μαλακά και τέτοια δεν είναι ψωμένιο. Κατάλαβες τι σου λέω. Όχι. Δεν μπορώ να το φάω αυτό το πράγμα. Το κατάλαβες. Αυτό εδώ για να φτιαχτεί είναι επιστήμη, πίστεψε με. Πήγαινε με σε όποιο μαγαζί θέλεις. Μόνο ο Σγλατζούνης εκεί στη Λαμία έχει μπιφτέκι αξιώσεων. Κατάλαβες. Οπουδήποτε αλλού και να με πας δεν υπάρχει. Γι' αυτό και δεν έχει γίνει τυχαία ο Σγλατζούνης, να ξέρεις. Ο πιο γνωστός στην Ελλάδα για το μπιφτέκι. Να κάνουμε ένα τέτοιο. Κάνουμε. Ξέρω ότι το ξέρεις. Ναι. Στο επόμενο βίντεο. Τέλειο.